Γιάννη, πάλι άφησες τη ζακέτα και τα παπούτσια στο σαλόνι. Τι έχουμε πει? Έλεος, αυτό το παιδί. Ελάτε όλοι, τρώμε! Μικρό, τράβα στην κουζίνα. Όλοι εσένα περιμένουμε. Δεν είμαστε υπηρέτες να σε παρακαλάμε. Δεν πεινάω τώρα. Καλά, εντάξει. Καλά, εντάξει. Μπάλετε στο δωματιό μου, με νευριάζετε. Φτάνει πια. Γιάννη, διαβάζεις ή χαζεύεις πάλι? Δεν θα κάνω τίποτα. Μόλις πάει η οικογένειά μου. Τι να κάνω? Λυπάμαι που νιώθεις έτσι. Καταλαβαίνω. Δεν είναι εύκολο όταν έχεις ένταση με την οικογένειά σου. Θες να μου πεις λίγα περισσότερα για το τι συμβαίνει? Αν σε βοηθάει, μπορούμε να το δούμε μαζί πιο ήρεμα. Είμαι εδώ για σένα, χωρίς κριτική. Γεια σου Γιάννη, θέλεις να παίξουμε με τα Λέγκο? Γιατί με πέρασες? Για κανένα μικρό? Όλοι μου λένε τι να κάνω. Λες και είμαι μωρό. Δεν αντέχω άλλο. Αχ ναι, αυτό είναι πραγματικά αποπνικτικό. Να σε αντιμετωπίζουνε, λες και δεν έχεις λόγο ή άποψη. Και σε κάνει να νιώθεις σαν να μην σε βλέπουν για το ποιος είσαι στα αλήθεια. Τι θα ήθελες να αλλάξει? Να σε ακούνε περισσότερο, να έχεις τον χώρο σου. Έλα βρε αγόρι μου να φας κάτι. Μας έλειψε από το σημερινό τραπέζι. Το ξέρω, έχουμε όλοι και καλές και κακές μέρες. Αλλά να ξέρεις, εμείς είμαστε εδώ για να μας μιλήσεις όποτε θέλεις. Ναι, καλά. Τώρα θα πήρε πόνος για μένα. Αλλιώς σιγά που θα σας ένοιαζε. Αχ, αυτό που λες με χτύπησε στην καρδιά. Όχι, δεν φταίς εσύ. Η αγάπη φαίνεται στην καθημερινότητα. Στο σε ακούω. Στο είσαι σημαντικός. Μόνο έτσι δηλαδή μπορούμε να δείξουμε την αγάπη μας σε κάποιον. Μόνο με το να ακούμε κάποιον και να του λέμε ότι είναι σημαντικός. Αυτό είναι οικογένεια λοιπόν. Ωχ, έχω ποδόσφαιρο. Άργησα! Πού είναι. Γιάννη, πού πας? Πόντε προπόνηση. Ρε Γιάννη, τα έχουμε πει 1.000.000 φορές. Όχι ξανά το ίδιο λάθος. Να σας ζήσει. Χιλιόχρονο και ευλογημένο. Αυτό το παιδάκι θα το αγαπάτε για πάντα. Από εσάς θα μάθει την αληθινή αγάπη. Θα σας έχει για πάντα οδηγούς στη ζωή του. Ακόμα κι αν κάποια στιγμή στη ζωή του αμφισβητήσει την αγάπη σας, πάλι σε εσάς θα καταφύγει. Σαν το μικρό σπουργητάκι που επιστρέφει στη φωλιά του μετά από τον βαρύ χειμώνα. Ποτέ δεν θα χαθεί και θα ξέρει ότι εν τέλει το αξίζει μια οικογένεια που το αγαπά, που το στηρίζει,
που το ακούει ακόμα και μέσα από τη σιωπή του, που καταλαβαίνει τις ανάγκες του και προσπαθεί με κάθε δυνατό τρόπο να το βοηθήσει και να το στηρίξει. Σίγουρα δεν υπάρχει ποτέ ιδανική οικογένεια, δεν υπάρχει ποτέ ιδανικός γονέας. Όμως, θα υπάρχει μια ζεστή, στοργική αγκαλιά για αυτό το πλάσμα του Θεού. Να σε ζήσει πολύχρονο και ευλογημένο. Παιδιά, ελάτε να πάμε. Τώρα πλέον το χέρι μου και έρχομαι.